Γεια σας φίλοι μου! Σε αυτό το βίντεο θα σας παρουσιάσω την Alexa. Η Alexa είναι μία συσκευή, είναι ουσιαστικά ψηφιακή βοηθός, είναι της Amazon και ονομάζεται Echo Dot. Είναι αυτή εδώ η μικρούλα η συσκευή. Από πάνω έχει κάποια κουμπάκια, τα οποία θα σας εξηγήσω αμέσως μετά τι κάνουνε. Πραγματικά, η Alexa λύνει τα χέρια μας. Μπορούμε να την κοντρολάρουμε απλά μιλώντας της. Της μιλάμε, μας ακούει και εκτελεί αυτά που ζητάμε στην Alexa. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς λειτουργεί. Μόλις πάρουμε στα χέρια μας την Alexa λοιπόν, θα πρέπει να εγκαταστήσουμε από το Play Store την εφαρμογή Alexa Beta. Εγώ την έχω εγκαταστήσει ήδη. Από εδώ θα ρυθμίσουμε τη συσκευή μας. Λοιπόν, πηγαίνουμε εδώ πάνω στις τρεις γραμμές και πατάμε Add Device. Η εφαρμογή θα εντοπίσει τη συσκευή μας. Αν πάμε εδώ στα Settings, να ρυθμίσουμε το λογαριασμό μας, την συσκευή μας, κάποιες ειδοποιήσεις, την τοποθεσία μας. Μπορούμε να εισάγουμε τι είδους μουσική θέλουμε να ακούμε και πολλά άλλα πράγματα. Εδώ. Εγώ έχω βάλει σαν όνομα της συσκευής Alenas Echo Dot. Μπορούν πολλοί χρήστες ταυτόχρονα να χρησιμοποιούν τη συσκευή και να φτιάξουν διαφορετικά accounts, διαφορετικούς λογαριασμούς δηλαδή. Και έτσι η Alexa θα αναγνωρίζει ποιος χρήστης τη χρησιμοποιεί και έτσι θα απευθύνεται στον συγκεκριμένο χρήστη. Είναι εύκολη η εφαρμογή, μπορείτε λίγο να ψαχτείτε μόνοι σας. Πάνω στη συσκευή υπάρχουν αυτά τα τέσσερα κουμπάκια. Το συν και το πλην είναι για την ένταση. Μπορούμε να ορίσουμε την ένταση και με την φωνή και πατώντας τα κουμπάκια τα αντίστοιχα. Αν πούμε στην Alexa, Alexa set volume 2, θα βάλει την πιο χαμηλή ένταση. Και αν πούμε Alexa set volume 10 ή αν πούμε Alexa set max volume, θα μας πάει στην πιο δυνατή ένταση, στο νούμερο 10 δηλαδή. Με αυτό το κουμπάκι απενεργοποιούμε το μικρόφωνο και αυτό εδώ το κουμπάκι είναι το action button, ουσιαστικά με αυτό ανοίγουμε και κλείνουμε το Wi-Fi ή μπορούμε να κλείσουμε το ξυπνητήρι που έχουμε ορίσει ή να το ξαναθέσουμε σε λειτουργία. Συνδέουμε τη συσκευή μας μέσω της εφαρμογής που σας έδειξα προηγουμένως στο Wi-Fi μας. Και η συσκευή μας είναι έτοιμη προς χρήση. Να σας πω ότι για να έχετε δωρεάν μουσική θα πρέπει να βρείτε δωρεάν κανάλια ή μπορείτε να γραφτείτε με ένα πολύ μικρό ποσό, με 2-3 ευρώ το μήνα νομίζω, στην Amazon και να σας παρέχει απεριόριστη μουσική. Αφού συνδέσουμε τη συσκευή μας στο διαδίκτυο και στο ρεύμα, μπορούμε με τη φωνή μας να ελέγχουμε τη συσκευή. Ας ζητήσουμε από τη συσκευή μας να μας πει τι καιρό έχει στην Αθήνα. Alexa, what's the weather in Athens? Currently, in Athens, Attica, it's 17 degrees Celsius with cloudy skies. Today, you can expect showers with a high of 18 degrees and a low of 9 degrees. Μπορούμε να ζητήσουμε από την Alexa να παίξει κάποιο συγκεκριμένο τραγούδι ή κάποιο είδος μουσικής. Θα ζητήσω από την Alexa να παίξει rock μουσική. Alexa, play rock music. Here's a station for rock music.
90s alternative and grunge on Amazon Music. Μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση. Alexa, volume 4. Alexa, volume max. Stop. Μπορούμε να ρωτήσουμε για τον πληθυσμό της Ελλάδας. Alexa, how many people live in Greece? As of 2017, the population of Greece is 10.8 million people. Μπορούμε να ρωτήσουμε την ώρα. Alexa, what time is it? It's 1:15 p.m. Μπορούμε να βάλουμε ξυπνητήρι ή μπορούμε να βάλουμε πολλά ξυπνητήρια. Μπορούμε να ζητήσουμε να παίξει κάποιον σταθμό. Alexa, play Kiss FM. Kiss FM from TuneIn. Alexa, stop. Μπορούμε να ζητήσουμε να μας μεταφράσει κάποια λέξη ή κάποια πρόταση. Alexa, how do I say I love you in French? I love you in French is je t'aime. Μπορούμε να ρωτήσουμε την Alexa πόσες γλώσσες μπορεί να μιλήσει. Alexa, how many languages can you speak? I can speak several languages. To switch your language, go to Alexa Devices in the Alexa app, choose your device, and select language. Μας είπε ότι μιλάει 7 γλώσσες και μπορούμε να ρυθμίσουμε από το application, από το κινητό μας δηλαδή, ποια γλώσσα προτιμούμε. Μπορούμε να ρωτήσουμε πόσο χρονών είναι κάποιος διάσημος τραγουδιστής, πολιτικός κτλ. Alexa, how old is Vladimir Putin? Vladimir Putin is 66 years old. He was born on October 7, 1952. Ευχαριστώ πολύ. Μπορώ να ρωτήσω για τον καιρό στο Παρίσι. Alexa, what's the weather in Paris? In Paris, France, it's 5 degrees Celsius with cloudy skies. Today's forecast calls for more of the same, with a high of 8 degrees and a low of 2 degrees. Όπως βλέπετε, η Alexa είναι μια καταπληκτική συσκευή. Μπορούμε να την κοντρολάρουμε με τη φωνή μας και από απόσταση. Σταματάει και ξεκινάει με τη φωνή μας. Πρέπει πάντοτε να λέμε πρώτα το όνομα της συσκευής, δηλαδή να λέμε Alexa. Βλέπετε, μόλις λέω Alexa, η συσκευή κατευθείαν ανάβει. As a noun, lately, a serve that strikes Alexa, the net before... Δυστυχώς δεν υπάρχει στην ελληνική γλώσσα όμως. Φαντάζομαι πως λίγο καιρό θα κυκλοφορήσει και στην ελληνική γλώσσα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και εγγραφτείτε στο κανάλι μας. Γεια σας!